Καλείται ο αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας Εσωτερικών, κ. Τζανέτος Φιλιππάκος, να απευθύνει χαιρετισμό. Κυρία Αρχηγέ της Ελληνικής Αστυνομίας, κυρία Αρχηγέ του Λιμενικού Σώματος, στρατηγοί, επίτιμη υπαρχηγοί, επίτιμη αρχηγοί, ένστολοι όλων των βαθμών, αγαπητοί συνάδελφοι εν ενεργεία και σε αποστρατεία, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος σήμερα που βρίσκομαι ανάμεσα στο αστυνομικό και πολιτικό προσωπικό της Ελληνικής Αστυνομίας, καθώς και στις οικογένειές του, το οποίο πάντα στηρίζει τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Είναι μια πολύ όμορφη μέρα. Είναι κάτι πρωτόγνωρο. Ο αρχηγός της Ελληνικής Αστυνομίας το έδωσε με σαφήνεια, το έδωσε με ευαισθησία, το έδωσε με αγάπη για τον έστωλο και τον πολίτη. Κύριε Αρχηγέ της Ελληνικής Αστυνομίας, επιτρέψτε μου να σας συγχαρώ για αυτή την πρωτοβουλία. Μια ακόμη εκδήλωση που αποδεικνύει την εξωστρέφεια του σώματος, το άνοιγμα προς τους πολίτες και την κοινωνία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό ήταν πάντα το ζητούμενο. Ο κύριος Αρχηγός έχει αποδείξει πολλές φορές στη διάρκεια της θητείας του ότι η αστυνομία βρίσκεται πάντα στο πλευρό του πολίτη σε όλες τις εκφάνσεις της καθημερινότητας και μέσα από πολιτισμικού χαρακτήρα δράσεις και εκδηλώσεις. Εκδηλώσεις που αποδεικνύουν ότι πίσω από τις αστυνομικές στολές υπάρχουν ευαίσθητοι άνθρωποι που αναπτύσσουν τα ιδιαίτερα ταλέντα τους μέσα στους κόρπους της ελληνικής αστυνομίας. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, σήμερα η χοροδία της ελληνικής αστυνομίας για πρώτη φορά, και αυτό είναι μια συγκινητική στιγμή, θα μας ταξιδέψει με όμορφα τραγούδια και μαγικές μελωδίες, αποδεικνύοντας και αναδεικνύοντας για μια ακόμη φορά την πολύπλευρη πνευματική καλλιέργεια που διαθέτει το σώμα της ελληνικής αστυνομίας. Επιτέλους, ήρθε η ώρα να νιώσουν και οι πολίτες και η κοινωνία ότι η αστυνομία, όπως πολύ σωστά είπε ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας, δεν είναι μόνο κατασταλτικό σώμα. Δεν ασχολείται μόνο με την εγκληματικότητα. Όταν υπάρχουν τριγύρω μας τόσα νέα παιδιά με τόσες όμορφες φωνές, έτοιμες για τραγούδι, νομίζω πως τα λόγια περιττεύουν. Ας μην μακρηγορώ, μια τέτοια βραδιά που μας δίνεται η ευκαιρία για ένα μικρό διάλειμμα από τη δύσκολη καθημερινότητα, ας την εκμεταλλευτούμε και ας την απολαύσουμε. Ας χαλαρώσουμε λοιπόν, ας αφαιθούμε σε στιγμές γεμάτες χρώμα και αισιοδοξία. Θέλω να σας μεταφέρω και τις ευχές για καλή διασκέδαση και να παρακολουθήσετε αυτή τη βραδιά με καλή διάθεση και να την ευχαριστηθείτε και από τον Υπουργό και από τον Γενικό Γραμματέα Δημοσίας Τάξης. Σας ευχαριστώ θερμά που με ακούσατε. Καλή επιτυχία. Είμαι σίγουρος ότι θα ακολουθήσουν και άλλες τέτοιες όμορφες βραδιές. Καλή διασκέδαση.